γίνεται, δεν γίνεται, καλώς. Δεν γίνεται. Υπάρχει τροπή ανασύρ. Ναι, ρε παιδί. Τρία σφαίρα στην τρία λαγούδια, ρε. Αυτό πάει καλά. Βέβαια, βέβαια. Αυτό είναι. Όχι. Ο κύριος δεν το βάζει από αυτή. Όχι, από αυτήν την άποψη δεν το βάζω. Το ξέρω ότι δεν το Αλλά είναι ότι τώρα να μην ενοχλούμε, ας πούμε. Τι να ενοχλήσουμε. Έτσι είναι με Εγώ και επιμένω σε εσύ. Κοίταξε τώρα με το θύμιση, θα πάρει πάρω εγώ για δουλειά. Πάνε σε άντια, εσύ ξέρεις άλλο καλή. Για πάνε. Ρε πάνε από λόγω, να σου λόγω πιάνε. Γιώργο! Παρέα μετά. Σαράντα χρόνια και νιώθω Σαράντα χρόνια και Jamón, dice.